Η Ελλάδα είναι μια χώρα όπου μπορεί κανείς να βρει τα πάντα. Πανέμορφα νησιά, αρχαία μνημεία και εξαιρετική γαστρονομική παράδοση. Το Hotels Combined παρουσιάζει τα 5 καλύτερα ξενοδοχεία της χώρας. Στην οικογενειακή επιχείρηση Elunda Gulf Villas & Suites, οι 18 βίλες με πισίνα και οι 10 σουίτες προσφέρουν φανταστική θέα στα καταγάλανα νερά του κόλπου του Μιραμπέλο. Μπορείτε να απολαύσετε στο έπακρο το μπάνιο σας στη χρυσαφένια παραλία, αφού διαθέτει ακόμη και ιδιωτικό beach club, πολυτελείς ξαπλώστρες και πετσέτες θαλάσσης. Το ξενοδοχείο Κατοικίες στη Σαντορίνη είναι γνωστό για την απαράμιλη πολυτέλεια, την εξαιρετική εξυπηρέτηση και τη ζεστή και ρομαντική ατμόσφαιρα που διαθέτει. Με μοναδική θέα και 3 εκπληκτικές πισίνες τύπου Infinity, η διαμονή σε αυτό το ξενοδοχείο θα αποτελέσει σίγουρα μια αξέχαστη εμπειρία. Εκτινόμενο κατά μήκος των ακτών της Μεσογείου και των αμολόφων του Ναβαρίνου, το Romanos Resort διαθέτει μεγάλες εκτάσεις με κατάφυτους ελαιώνες, γηγενή δέντρα και φυτά, καθώς και γήπεδα γκολφ. Η ιδιωτική παραλία, η εκπληκτική θέα, τα μαγευτικά ηλιοβασιλέματα και οι πολυτελείς ανέσεις είναι μερικά μόνο από τα στοιχεία που το κάνουν τόσο ξεχωριστό. Το Archipelagos Resort στην Αγία Ειρήνη της Πάρου προσφέρει μοντέρνα διαμερίσματα με απίστευτη θέα στο Αιγαίο. Τα εστιατόρια και καφέ που διαθέτει σας δίνουν τη δυνατότητα να απολαύσετε τη βραδιά σας στο ξενοδοχείο, ενώ η δωρεάν υπηρεσία μεταφοράς επισκεπτών καθιστά άνετη και εύκολη την εξερεύνηση του νησιού. Φωλιασμένο στην Ία της Σαντορίνης, το Kyrini Suites and Spas είναι αναμφισβήτητα ένα από τα πιο πολυτελή καταλύματα της χώρας. Οι επισκέπτες μπορούν να απολαύσουν την εκπληκτική θέα στις ηφαιστειογενείς νησίδες από την εξωτερική πισίνα ή να κάνουν ένα διάλειμμα από την ηλιοθεραπεία τους στην White Cave πισίνα, όπου υπάρχει ένα lounge and cocktail bar. Hotels Combined, το καλύτερο site σύγκρισης ξενοδοχειακών τιμών στον κόσμο.